Το τέλος του Ραμαζανιού γιόρτασαν μέλη της μουσουλμανικής κοινότητας στην Αθήνα με την παρουσία ημάμιδων που ήρθαν από την Αίγυπτο. Προσευχήθηκαν στην πλατεία Κοτζιά σε ένα χώρο που τους παραχωρήθηκε για τη θρησκευτική αυτή εορτή από το Δήμο της Αθήνας. Περισσότεροι από 2.000 μουσουλμάνοι από κάθε γωνιά της Αθήνας μαζεύτηκαν νωρίς το πρωί στην πλατεία Κοτζιά για να προσευχηθούν, γιορτάζοντας με αυτόν τον τρόπο το τέλος του Ραμαζανιού, του μήνα νηστείας για το Ισλάμ. Ειδικά για την εκδήλωση είχαν κληθεί ημάμιδες από την Αίγυπτο. Μαζί με τους πιστούς έψαλαν θρησκευτικούς ύμνους και στη συνέχεια προσευχήθηκαν όπως προστάζει η θρησκεία τους. Για μας είναι μέρα χαράς και στέλνουμε μήνυμα ισότητας και ενότητας. Είναι η πρώτη φορά που σε κάποιο ξένο κράτος παραχωρείται μια πλατεία για να γίνει μια τέτοια προσευχή. Τα προηγούμενα χρόνια αυτή η θρησκευτική εκδήλωση γινόταν στις εγκαταστάσεις του Ολυμπιακού Σταδίου, αφού χώρος λατρευτικός για τους μουσουλμάνους στην Αθήνα δεν υπάρχει. Πρώτα ο Θεός να σας ευχαριστούμε όλοι αυτοί που μας κάνουν αυτή η χαρά, να νιώσουμε και εμείς άνθρωποι που κάνουμε μπροστά του όλο ο κόσμος την προσευχή μας. Μεγάλη χαρά για μας, είναι μεγάλη γιορτή. Οι μουσουλμάνοι έχουν 2 γιορτές και αυτό είναι που τελειώνει τώρα που λέμε η νηστεία, ας πούμε σαν το Πάσα, και η δεύτερη γιορτή θα είναι σε 2 μήνες περίπου, είναι που προσκυνάνε στη Μέκκα. Τα μέλη της μουσουλμανικής κοινότητας ανανέωσαν το ραντεβού τους στον ίδιο χώρο για μετά από 70 μέρες. Θα το κάνουμε διαφορετικά τώρα. Πάμε στο Γιάννη Σωτηρόπουλο, γιατί έχει σχέση με αυτό που συζητάμε. Πάμε στο Γιάννη Σωτηρόπουλο. Πάμε τώρα στο Γιάννη Σωτηρόπουλο. Καλημέρα. Καλημέρα Γιάννη, πού βρίσκεσαι? Βρισκόμαστε στην πλατεία Κοτζιά. Όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, οι Αθηναίοι σήμερα ξύπνησαν και είδαν ένα πρωτόγνωρο για αυτούς θέαμα. Για πρώτη φορά ομαδική προσευχή σε ανοιχτό δημόσιο χώρο μουσουλμάνων. Μιλάμε για την ομαδική προσευχή που γίνεται. Τελειώνει το Ραμαζάνι, έτσι. Τέλος Ραμαζανιού, λοιπόν. Έχουμε κοντά μας και τον πρόεδρο της Μουσουλμανικής Ένωσης Ελλάδος, αλλά και μια κυρία, μια μουσουλμάνα, Αιγύπτια. Ελάτε. Είναι η κυρία Ραμπάπ Χασάν. Μπορεί ο περατέρα μας να την δείξουμε κιόλας. Δεν ακούω. Για μιλήστε μας. Καλημέρα. Σήμερα τι ακριβώς κάνετε εδώ? Είναι σημερινή γιορτή. Εχθές. Ναι, μιλήστε. Μ' ακούνε, γιατί εγώ δεν ακούω τίποτα. Πιο δυνατά, Γιάννη, πιο κοντά το μικρόφωνο. Ναι. Λίγο πιο δυνατά. Χθες τελείωσε το Ραμαντάν, ήταν 30 ημέρες νηστείας. Όλοι οι μουσουλμάνοι νηστεύουν 30 ημέρες. Και σήμερα είναι η πρώτη μέρα της γιορτής μας, η οποία κάνουμε προσευχή. Και για πρώτη φορά στην Αθήνα να γίνεται προσευχή σε ανοιχτό χώρο και στο κέντρο της Αθήνας. Σήμερα έχει μαζευτεί πολλοί κόσμος, Γιάννη, έτσι. Έχει μαζευτεί πάρα πολλοί κόσμος. Μιλάμε για τη μισή πλατεία Κοτζιά. Είναι κοντά μας και ο πρόεδρος της Μουσουλμανικής Ένωσης. Κάτσε, θα ξανασυνδεθούμε, Γιάννη, θα ξανασυνδεθούμε όταν θα αρχίσει η προσευχή να μας δείξει τα πλάνα. Μάλιστα. Έτσι. Δημήτρη, όταν λέμε ότι νηστεύουν στο Ραμαζάνι, ναι. Δεν ξέρω αν το έχει συνειδητοποιήσει πολλοί κόσμος, σημαίνει ότι από τις 5.30 ώρα το πρωί μέχρι τις 7 παρατέταρτο το βράδυ δεν τρώνε τίποτα. Δεν τρώνε, αλλά το σημαντικότερο και το φοβερότερο είναι ότι δεν πίνουν και τίποτα. Ναι, δεν πίνουν ούτε νερό. Ούτε νερό. Εγώ έτυχε να βρεθώ στην Αίγυπτο 2-3 μέρες τώρα κατά τη διάρκεια του Ραμαζανιού και είχα τρελαθεί με αυτό που μέσα στη ζέστη με 45 βαθμούς τους έβλεπες με φοβερή αφοσίωση από τις 5.30 το πρωί. Δεν πίνανε και δεν τρώγανε τίποτα μέχρι τις 7 παρατέταρτο όπου ακουγόταν κάτι σαν κανονιά, ας πούμε, και δινόταν το σύνθημα για να φάνε. Εκεί γύρω στο μεσημέρι με 45 βαθμούς ήταν έτοιμοι να πεθάνουν. Είχαν πέσει κάτω. Έβλεπες φρουρούς στα αεροδρόμια ή στα διάφορα αρχαία, ας πούμε, και στους φύλακες να έχουν ξαπλώσει με το αυτόματο δίπλα και να κοιμούνται εξαντλημένοι. Συγγνώμη, το τηρούνε όλοι. Γιατί και εδώ έχουμε νηστείες. Εμείς δεν τις πολυτηρούμε. Δεν τις πολυτηρούμε. Το τηρούνε όλοι και γιατί το ρώτησα και εγώ αυτό και όσοι δεν το τηρούν πάντως πολύ κρυφά το κάνουν. Δεν υφίσταται το θέμα ένας μουσουλμάνος να φάει ή να πιει μπροστά σε άλλους. Ναι, για φαντάσου. Πάντως εντάξει. Είναι ενδιαφέρον το θέαμα και ελπίζω να είναι όλα καλά. Λοιπόν, η πίστη του ανθρώπου είναι σεβαστό πράγμα. Έτσι. Μα με αυτή την έννοια το δείχνουμε κι εμείς. Πάμε λοιπόν στην Έλληνα να συνεχίσουμε. Είμαστε Κοτζιά, όπου για πρώτη φορά γίνεται ανοιχτή προσευχή των μουσουλμάνων σήμερα. Τελείωσε το Ραμαζάνι και έχουν μαζευτεί χιλιάδες άνθρωποι εκεί πέρα για να προσευχηθούν ενώπιση το ότι τελειώνει το Ραμαζάνι. Γιάννη, μας ακούς? Βεβαίως σας ακούω. Ξεκινάει αυτή την ώρα, όπως και εσείς μπορείτε να δείτε, η λεγόμενη εορταστική
προσευχή. Πρέπει να σας πω ότι έχουν έρθει ακόμη και 2 Αιγύπτιοι από την Αίγυπτο ημάμιδες. Τους βλέπετε λοιπόν, προετοιμάζονται για να ξεκινήσει η ομαδική προσευχή. Κρατάει 10 λεπτά από ό,τι μαθαίνουμε και περιλαμβάνει και προσευχή αλλά και ομιλία των 2 ημάμιδων προς τους πιστούς. Επίσης στην συγκέντρωση εδώ βρίσκεται ακόμη και ο πρέσβης του Ιράν. Πολλοί μουσουλμάνοι έχουν κατακλείσει, θα λέγαμε, την πλατεία Κοτζιά από νωρίς το πρωί. Όπως είπες και εσύ, είναι υποχρεωτική 5 φορές την ημέρα η προσευχή των μουσουλμάνων. Έχουν έρθει από τις 5 και 20 το πρωί εδώ στην πλατεία Κοτζιά. Αυτή την ώρα ξεκινάει η λεγόμενη ομαδική, η εορταστική προσευχή για το τέλος του Ραμαζανιού. Κατά παρέκκληση πρέπει να σας πω, η κυρία Χασάν θέλει να μας πει 2 λόγια. Κανονικά έπρεπε να ήταν και αυτή στην προσευχή. Ζητήσαμε και άδεια από το σύζυγό της ακόμα. Δεν την αφήνει τη γυναίκα να προσευχηθεί? Ναι. Όχι, δεν με αφήσανε για να σας μιλήσω. Για πείτε μας. Ήθελα να σας πω, ναι, εχθές τελείωσε το Ραμαντάν. Συγγνώμη, ζητήσατε άδεια από τον άντρα σας για να μιλήσετε, δηλαδή αλλιώς δεν γινότανε? Όχι, βέβαια, δεν μπορώ. Χωρίς την άδεια δεν γίνεται. Για όλα παίρνετε άδεια από το σύζυγο? Ναι, βέβαια. Η μουσουλμάνα γυναίκα έτσι πρέπει να είναι. Δεν αφορά μόνο την προσευχή? Όχι, τα πάντα βέβαια, όχι μόνο την προσευχή. Τα πάντα. Όταν πολιτεύεστε, να υποθέσω. Όχι, τα πάντα. Δηλαδή πρέπει ό,τι και αν κάνεις πρέπει να ρωτήσεις τον σύζυγό σου. Αυτά ακούει ο Καμπουράκης και ζηλεύει που δεν είναι μουσουλμάνος. Οπότε πρέπει να έρθει στην ομάδα μας τότε. Να πούμε επίσης, κυρία Χασάν, ότι είστε και μέλος του Συμβουλίου Μεταναστών του Δήμου Αθηναίων και μέλος της Μουσουλμανικής Ένωσης Ελλάδας. Έτσι. Η σημερινή μέρα για σας, για πρώτη φορά σε ανοιχτό χώρο. Για πρώτη φορά σε ανοιχτό χώρο, χαίρομαι πάρα πολύ. Όπως όλος ο κόσμος που είναι εδώ, χαίρεται πάρα πολύ. Και βέβαια ευχαριστούμε και το Δήμο που μας έδωσε την άδεια να κάνουμε εδώ την προσευχή μας. Είναι η προσευχή για τη γιορταστική Eid al-Fitr. Είναι η γιορτή μετά από το Ραμαντάν, 30 ημερών νηστείας. Και πάντα ερχόμαστε παλιότερα, δηλαδή πέρσι ήμασταν στον ΟΑΚΑ, σε κλειστούς χώρους και τέτοια. Φέτος είναι η πρώτη φορά που είναι σε ανοιχτό χώρο. Ναι, πρώτη φορά σε... Να σας ρωτήσω, η προσευχή αρχίζει πάντα έτσι όπως αυτό που βλέπουμε, ας πούμε? Ναι, βέβαια. Είμαστε εδώ από τις 5 και 20, κάναμε την πρωινή προσευχή, την κανονική μας. Και 7.30 με 8 ξεκινάει η γιορταστική προσευχή. Συνηθίζεται αυτό σε ανοιχτό χώρο ή γίνεται κατ' εξαίρεση στην Αθήνα επειδή δεν υπάρχει τέμενος? Δεν υπάρχει τέμενος πρώτον, ναι, βέβαια, το ξέρουμε, αλλά συνηθίζεται αυτή η ανοιχτή προσευχή σε πλατείες? Όχι, βέβαια, δεν συνηθίζεται. Απλώς δεν έχουμε χώρο προσευχής, γι' αυτό και ζητήσαμε να έρθουμε εδώ. Αν είχαμε δικό μας τέμενος, δεν θα ερχόμαστε στους δρόμους να κάνουμε προσευχή. Είναι η τελευταία μέρα του Ραμαζανιού σήμερα? Χθες ήταν τελευταία, σήμερα είναι η πρώτη μέρα της γιορτής, μετά από το Ραμαζάν. Οπότε πια σήμερα είναι όλα ελεύθερα. Τρώτε, πίνετε, ό,τι θέλετε κάνετε, έτσι? Ναι, από σήμερα ξεκινάμε. Ναι. Βέβαια έχουν έρθει και τα μικρά παιδιά να πάρουν τα δωράκια τους, τα γλυκά τους. Δεν τους βλέπετε, είναι πίσω με τις μαμάδες τους. Γιατί οι γυναίκες δεν κάθονται μπροστά, κάθονται πίσω για να μπορούν να κάνουν προσευχή άνετα. Φαντάζομαι ότι είστε στραμμένοι προς τη Μέκα τώρα που προσεύχεστε. Ναι, βέβαια, όλοι. Όπου και να είσαι πρέπει εκεί να κοιτάς, όπου και να είσαι. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Σας αφήνουμε λοιπόν να προσευχηθείτε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σας. Εμείς ευχαριστούμε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Εδώ ταιριάζει ο Θεός να βάλει το χέρι του γενικά. Εντάξει, όποιο Θεό κεράκι ο καθένας που θρησκεύεται έχει το δικαίωμα να επικοινωνήσει με τον Θεό με ποιον τρόπο θέλει. Ασφαλώς, και πρέπει να είναι απολύτως σεβαστό αυτό. Απολύτως σεβαστό. Απλά είναι παρενέργειες από την έλλειψη του τεμένου. Ακριβώς, καλά το έδειξες. Ήταν και αυτός ο τρελός πάστορας που πήγε να αναστατώσει τον κόσμο. Ο έκανε πίσω και είπε εντάξει, δεν θα το κάψω. Δημήτρη. Και ο συνδυασμός φέτος ήταν και την τελευταία μέρα του Ραμαζανιού. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε τώρα.